Στα 630 εκατομμύρια ευρώ υπολογίζεται από την Ελληνική Στατιστική Αρχή το πρωτογενέ πλεόνασμα που επιτεύχθη τη χρονιά που πέρασε, ποσό που αντιστοιχεί στο 0,4% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντο. Το έλλειμμα τη Γενική Κυβέρνηση ανήλθε σε 6,4 δισεκατομμύρια ευρώ ή 3,5% του ΑΕΠ και το καθάριστο ενοποιημένο χρέο στα 317,1 δισεκατομμύρια ευρώ ή στο 177,1% του ΑΕΠ. Το ΑΕΠ διαμορφώθηκε στο τέλο του 2014 στα 179,081 δισεκατομμύρια ευρώ από 182,438 δισεκατομμύρια ευρώ το 2013 και 207,752 δισεκατομμύρια ευρώ στο τέλο του 2010. Το δημόσιο χρέος εξερουμένου του έτους 2012 με το PSI συνεχίζει να αυξάνεται ως ποσοστό του ΑΕΠ αν και μειώνεται σε ονομαστική αξία. Ειδικότερα, διαμορφώθηκε σε 355,977 δισεκατομμύρια ευρώ, 171,3% του ΑΕΠ, το 2010. Σε 304,714 δισεκατομμύρια ευρώ, 156,9% του ΑΕΠ, το 2011. Σε 319,178 δισεκατομμύρια ευρώ, 175% του ΑΕΠ, το 2013 και σε 317,094 δισεκατομμύρια ευρώ, 177,1% του ΑΕΠ το 2014. Τα στοιχεία, όπως αναφέρει η Ελληνική Στατιστική Αρχή, καταρτίστηκαν στο πλαίσιο της πρώτης κοινοποίηση διαδικασίας υπερβολικού ελλείμματος του 2015 και υποβλήθηκαν σε εκπλήρωση των υποχρεώσεων της χώρας στη Eurostat κατά εφαρμογή του σχετικού ευρωπαϊκού κανονισμού.